ιδιαίτερα των νέων και την οικονομική εξαθλίωση μεγάλου μέρους του πληθυσμού. Σήμερα, ο ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης γίνεται πολύ πιο ουσιαστικός και αναντικατάστατος παρά το ότι με τον Καλλικράτη ακυρώνεται και μετατρέπεται σε κακέκτυπο της δημόσιας διοίκησης. Στην τοπική αυτοδιοίκηση μένει να ανακτήσει το δημοκρατικό και προδοτικό χαρακτήρα της, να διαφυλάξει τη δημόσια περιουσία, να προστατεύσει την αξιοπρέπεια των οικονομικά ασθενέστερων συμπολιτών μας που πλήττονται από την εφαρμογή των μνημονίων, να ενισχύσει τις υπάρχουσες και να δημιουργήσει νέες δομές κοινωνικής αλληλεγγύης και φροντίδας των ανθρώπων. Ποιες κοινωνικές και πολιτικές δυνάμεις μπορούν να σηκώσουν αυτό το βάρος, ποιες δυνάμεις μπορούν να σταθούν δίπλα στην κοινωνία και να δώσουν τον αγώνα της αξιοπρέπειας και επιβίωσης για τους πολίτες, ποιοι μπορούν να προστατεύσουν τον πολίτη και το δημόσιο συμφέρον, ποιοι μπορούν να δώσουν λύσεις με όραμα και αποτελεσματικότητα. Ο σημερινός δήμαρχος Διαμαντής Παπαδόπουλος έδωσε αρκετά δείγματα ανικανότητας. Ανίκανος να κρατήσει καθαρή την πόλη, να προστατεύσει τους θεσμούς, να υπερασπιστεί το δημόσιο χώρο. Επανειλημμένα, με προσωπικές του αποφάσεις και μυστικές επιστολές, χάριζε ορόφους σε εργολάβους, περίπτωση Τζαμπάζη. Ανέτρεψε την προηγούμενη απόφαση παραχώρησης του στρατοπέδου Παύλου Μελά, συντάχθηκε με τις επιλογές του τότε Υπουργού Εθνικής Άμυνας Βαγγέλη Βενιζέλου, οικοδομώντας δεχόμενος να οικοδομηθεί κατά 65 στρέμματα το στρατόπεδο Παύλου Μελά, αύξησε τα 2 στρέμματα σε 8 για τη Μητρόπολη. Πολεοδομεί μόνος του, αποκαρακτηρίζοντας χώρους πρασίνου. Σκάβει και χτίζει και προτρέπει και άλλους να χτίσουν όπου γουστάρουν, χωρίς οικοδομικές άδειες. Τώρα με τη δημιουργία δημοτικής πολεοδομικής υπηρεσίας, ούτε παρκάκι δεν θα αφήσει άθιστο. Ακόμη και αθλητικά κέντρα στο ΠΑΟ χαρίζει προεκλογικά ο Θεόφοβος. Λες και τα στρατόπεδα ή άλλοι δημοτικοί χώροι είναι προσωπική του περιουσία. Είναι όμως ικανός να υπογράψει μνημόνιο συνεργασίας με γειτονικό δήμο για να εξυπηρετήσουν τα δικά τους παιδιά, τα παιδιά των δημάρχων. Είναι ικανός να αποκαρακτηρίσει το χώρο του αγνό και να τον μετατρέψει σε τσιμέντο. Δεν θα τον αφήσουμε. Είναι ικανός να δημιουργήσει παραμάγαζο προσωπικών πολιτικών που εξυπηρετούν αλότρια συμφέροντα από αυτά που ορκίστηκε, που εξασφαλίζουν θέσεις εργασίας στους συμμετέρους. Ένα εκλογικό πελατειακό σύστημα που καταραίει μαζί του. Ο πρώην δήμαρχος Πολύχνης, Θεοδωρίδης, που διεκδικεί εκ νέου τη δημαρχία, έχει τάξει τόσες θέσεις στην διοίκηση του Δήμου που δεν χωράνε σε όλη την Ελλάδα. Ακόμα και τη δική του θέση, αυτή του Δημάρχου, την έταξε σε καμιά δεκαριά. Σε όποιον δεν τον πλησιάζει, του υπόσχεται άμεση λύση στο προσωπικό του πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα για αυτόν δεν έχει αιτία. Καμία λύση δεν έχει συλλογικό χαρακτήρα. Όλα τα λύνει ο ίδιος και όλα τα λύνει σε προσωπικό επίπεδο. Μόνο θαυματοποιός μπορεί να χαρακτηριστεί. Στη δε θητεία του εκκρίθη, εζυγίστη και ευρέθη ελλειπής. Όσον αφορά τον ανεξάρτητο δεξιό υποψήφιο, ανεξάρτητος ναι μεν, αλλά δεξιός υποψήφιος, Δεμουρτσίδης Δημήτρης, αυτός δεν έχει καταλάβει ούτε τι διεκδικεί, ούτε πώς θα το διαχειριστεί. Είναι υπέρ του κοινωνικού χαρακτήρα των στρατοπέδων προεκλογικά, αλλά ψήφισε το σχεδιασμό του νυν Δημάρχου για την οικοδόμηση του στρατοπέδου Καρατάσκου. Είναι υπέρ του δημόσιου χαρακτήρα των στρατοπέδων, αλλά στηρίζει το ΤΑΙΠ που τα ιδιωτικοποιεί και τα ξεπουλά. Έχει ευαισθησία στους άνεργους νέους, αλλά στηρίζει τις μνημονιακές πολιτικές που καθιστούν κάθε εργαζόμενο απασχολούμενο. Λες και το ιερό δικαίωμα στην εργασία είναι χόμπι. Μιλά για ανάπτυξη, αλλά στηρίζει τις ιδιωτικοποιημένες δημοτικές υπηρεσίες με ενοικιαζόμενους εργαζόμενους χωρίς ουσιαστικά δικαιώματα. Προσπαθεί να εκμεταλλευτεί την αναξιοπιστία των 2 προηγούμενων δημάρχων, που πρόδωσαν προσδοκίες και θεσμούς, κρύβοντας την πραγματική του ατζέντα, αυτή δηλαδή της εφαρμογής των μνημονιακών πολιτικών στην τοπική αυτοδιοίκηση, που προβλέπει περαιτέρω μείωση των πόρων της, διάλυση των κοινωνικών δομών της, καταντώντας εξάρτημα της κρατικής μηχανής, όπως τα παλιά αυταρχικά χρόνια της δεξιάς διακυβέρνησης. Μιας νέας αρκής αποκομμένης από τον πολίτη. Αυτό είναι το ιδεολογικό όραμα που υπηρετεί. Κάποιοι άλλοι
ενώ επαγγέλλονται την ανατροπή, η πολιτική τους ανεπάρκεια, η έλλειψη πρότασης και η ένδυα θέσεων οδηγεί σε κυτρινισμούς χειρής του είδους. Φαίνεται ότι αυτή είναι η αντίληψή τους για την πολιτική. Τέλος, συμπολίτες μας με τους οποίους θα μπορούσαμε να μοιραστούμε αγωνίες και να έχουμε κοινή δράση, η ιδεολογική περιχαράκωση και οι αγκυλώσεις δεν τους επιτρέπουν να δημιουργήσουμε κοινές συλλογικότητες ώστε ενωμένο το κίνημα της τοπικής αυτοδιοίκησης να δώσει την πολιτική του απάντηση στην οικονομική και θεσμική του συρρίκνωση. Η δικιά μας πρόταση δημιουργεί μια νέα συλλογικότητα, μια νέα κοινωνική και πολιτική πλειοψηφία. Παντρεύει την εμπειρία με τον ενθουσιασμό, τη γνώση με την αποτελεσματικότητα. Αποτελείται από πολίτες με διαφορετικές αφετηρίες, αλλά με κοινό στόχο. Για ένα αυτοδιοικητικό ριζοσπαστικό κίνημα, για την απόδοση των δύο στρατοπέδων και την αξιοποίησή τους ως αστικό πράσινο, για να σταματήσουμε την κάρξη των απορριμμάτων, για να σταματήσει η θεσμική κατρακύλα του Δήμου, για να διαφυλάξουμε τη δημόσια περιουσία και τα δημόσια αγαθά, για να ενισχυθούν και να δημιουργηθούν νέες δομές κοινωνικής αλληλεγγύης, για την αντιπλημμυρική θωράκιση και την παραπολιτική αναβάθμιση του Δήμου, για την αναβάθμιση του Δημοτικού Συμβουλίου. Βλέπω εδώ το λόγο του Φραγκούλη, ειλικρινά σας το λέω, και πάει ο νους μου 25 και 30 χρόνια πίσω και θεωρώ ότι τη σημερινή κατάρτια του Δημοτικού Συμβουλίου, όπου δεν ετοιμάζεται και δεν παίρνετε κανένα θέμα έχοντας γίνει κάποια προεργασία, και αναπολώ το παρελθόν, ειλικρινά σας το λέω, αναπολώ το παρελθόν για την λειτουργία και το επίπεδο συνεδρίασης του Δημοτικού Συμβουλίου. Για ενεργούς πολίτες και όχι πελάτες. 2 μέρες πριν τις εκλογές σας καλώ όλους και όλες να στηρίξουμε με όλες μας τις δυνάμεις τον Τάσο Σταυρούλη και τη ριζοσπαστική κίνηση πολιτών. Γιατί μπορούμε να κάνουμε πράξη το εμείς για μια αλληλέγγυα κοινωνία, για μια πράσινη πόλη κυταροπολιτισμού. Ο αγώνας τελειώνει, όπως λένε ποδοσφαιρικά, με το σφύριγμα του διαιτητή. Μέχρι και το βράδυ της Κυριακής δίνουμε τη μάχη για την νίκη. Σας ευχαριστώ.